Αλλιώς θα κάνω πένθος. Με Diamond 5 και έχω κολλήσει γιατί υπάρχουν καρκίνοι. Πώς να ξεκολλήσω από εκεί. Αυτό πρέπει να το βρεις και μόνος σου. Αλλά γενικά, εφόσον βλέπεις ότι έχεις κολλήσει, βάζει εκεί πρώτη να ξεκολλήσει από το βούσκο, δεν ξεκολλάει. Κάνε λίγο όπισθεν. Παίξε normal, μάθε κανένα άλλο παίχτη. Ξαναμπες με δύναμη. Κάνε λίγο όπισθεν, να πάρει λίγο φορά και μετά ξεκολλήσεις. Ή θα τα παρατήσεις, να αφήσεις το αμάξι εκεί να πας και το stop. Γιατί είσαι loser και ας κουβαλήσουν. GM Μιλάνη παίζει Riven αυτός. Χατζάκος Τσάινα. Καλά. Τώρα Χατζάκος και αυτός ο Λάνι είναι για σφαλιάρες. Εγώ τα είπα. Θα μαζεύουν δόντια. Θα τους πετύχω αυτούς. Θα τα φέρει η μοίρα. Γιατί θα μου ρίξει τον μπούτσο τώρα. Η GM Μιλάνη και εντάξει, αυτός σας είναι στο μπούτσο μου. Τώρα αυτός με πάρτον κιόλας να μου πρίξει τον μπούτσο. Γάμισέ μας. Έλα ρε μαλάκα, τι έκανα. Τι μόνος! Μόνος! Τι έκανα το φλας έτσι. Τσέπαινα double kill. Γαμώ τα μεγάλα δάχτυλα σαν τον μπούτσο μου ρε φίλε. Ρε γαμώ τη μάνα σου, μου γελάς εμένα. Σου είπα μου γελάς πουτάνας παιδί. Άντε γαμώ το σόι σου άσχετη με κλωθάρμα. Σκουπίδια ρε. Ρωμιά ρε. Double. Άρε πούστη. Γαμώ το Θεό μου. Δεν έφυγε η φάπαρα. Άρχισα το φλάζ ρε φίλε, δεν πρέπει να φλασαρώνουν μπας. Φοβήθηκα, φοβάμαι να κάνω play, φοβάμαι, έχω ping, φοβάμαι. Άμα δεν είχα ping, είχε τελειώσει, είχε τελειώσει. Η αλήθεια είναι ότι έχω ξεσυνηθίσει να παίζω με ping. Παλιά έπαιζα full με ping και δεν μου φαινόταν κάπως. 140 ping, πολύ ping. Άμα δεν είχα αυτό το ping, άμα δεν είχα ping, αυτό δεν είχα κάνει dive εδώ και μισή ώρα. 130 ping ισχύα, γαμιέται και το ping. Όπω γαμιέται το ping. Νιώθω και το ping, το νιώθω το ping. Πόσο τέτοιο είχε ρε μαλάκα. Πόσο τέτοιο είχε. Rift MP. Βουλός τώρα τι καλύτερος παίχνει να γίνει από το Gorillity. Ο Gorillity ξέρεις ποιο είναι το skill του. Το skill του είναι παίζει Maokai, παίρνει τα raid και έρχεται στο lane με 10 potion και σπαμάει τα κουμπιά σαν καθυστερημένο αυτιστικό. Και λέει και το lane, κοίτα το skill μου λέει. Με 10 potion, 2 level, ο άλλος ένα level ακόμα και δεν έχει 3 μήνων έχει πάρει. Αυτό είναι το skill του Gorillity. Ρε γάμο τη μάνα σου, ποιος αφρολέξει. Τώρα να πεθάνει η μάνα του για να σηκωθεί από το PC. Να μην μπορεί να παίξει. Αλλά αυτός είναι τόσο γαμόμανο που και να πεθάνει η μάνα του θα κάτσει να με κερδίσει και μετά θα σηκωθεί να την δει νεκρή. Πάμε, πάμε. Το call της νίκης. Όλα ή τίποτα μαζί σου. Α, το έχουνε πάρει. Το call της νίκης κάπα. Πάμε, πάμε, βαράτε το φάντασμα. Ο άλλος έκατσε και πέθανε αντί να κάνει ούτε σαμίλιο. Ναι, θα με ρίξει Χατζάκο. Γαμόμανε. Γαμόμανε! Δεν βλέπω. Ποιος είναι πέμπτος δράκος! Ο δράκος με τα μπλε μάτια βγήκε τώρα. Καλά, έλα, άφηκε. Τον έχεις, του γαμάς! Ούτι! Έτσι, έτσι! Ήρθε ο Κάσαντι, πέθανε. Πέσαν οι καρέκλες. Λοιπόν, ένα γαμόμανο να μου στείλει μήνυμα, να κάνει spectate. Πουστιά βέβαια, αλλά να μου στείλει μήνυμα πότε βγαίνει ο δράκος. Πότε το χώσανε. 6 λεπτά μετά βγαίνει. Να κάνεις spectate να δει πότε το χώσανε. Που σχέσεις live δεν πειράζει, αφού δεν έχουμε support. Σπάρουμε support την βοήθεια του κοινού. Το κάναμε κομπή εκατομμυρίχους. Χωθείτε τώρα! Ούτι! Δεν μπορώ! Κοίτα και που κάνει! Η Μπέι. Μαλάκα τι κάνουνε! Είναι κάποια πράγματα που δεν μπορεί να κερδίσεις έτσι. Δεν γίνεται. Και το έκανε και αυτό ρε φίλε. Εντάξει, όλα τα άλλα οκ. Γίνονται. Είναι κάποια πράγματα που δεν μπορεί να κερδίσεις έτσι. Δεν γίνεται. Γίνονται. Έλα ρε μου. Do you feel that you have the most skill in all the bottom lanes? By far. By far. Είναι λίγο fail αυτό που έκανε για μένα. Εντάξει, είσαι ο καλύτερος σας. Μην το λες καν. Θα το δούμε. Σαν να πήρε το στάμα για να το βάλε μόνος σου στο κεφάλι του. Οκ, το έκανες αυτό. Είσαι βασιλιάς που λες. Άντε να δούμε τώρα. Τώρα θα ανέβουν οι απαιτήσεις, κατάλαβες. Και στην πρώτη μαλακιά, αλλιώς θα φαίνεται να κάνει μαλακιά ο Forgiven, ο newcomer, ο καινούριος να πούμε, και αλλιώς θα φαίνεται ο βασιλιά να κάνει μαλακιά. Λέω λόγος. Το σχέδιο ποιο είναι, και το είχα πει εξ αρχής όταν άρχισε ο 5. Να πάω εδώ Challenger, Transfer West, να παίζω με τους Westάδες, τους LCS player και να τους κατουράω. Trinity. Έλα ρε μαλάκα, τι κάνουνε. Μαλάκα τι έκανα! Γιατί
έκανα Q. Γιατί δεν χώθηκε. Συγγνώμη για VG. VG είναι αυτό ρε φίλε. Παίζουνε ζάρια παίζουνε, δεν παίζουν LOL. Παίζουνε ζάρια. Παίρνουν εδώ τα ζάρια. Τα ρίχνουνε, πάνε ευθεία επίθεση όπου τους βγάλει και ό,τι γίνει. Δεν έχει στρατηγική, δεν έχει... Είναι κουτουρού η VG, αυτό είναι. Κολοπό. Κουτουρού, μπαμ. Κολοπό. Είναι αυτό που λέμε shaky. Δεν είναι σταθερή, δεν είναι... Δεν ξέρεις τι να περιμένεις. Πόσο ευρώ μοιάρι. Τι πήρες? Καλά χάσαμε. Έλα κάντε λίγο. Αφού παίζεις Wukong ρε μαλάκα, πώς να μην χάσω. Βλάκ, κάντε Wukong στην Ευρώπη. Καλησπέρα φυγέ. Τι καλησπέρα βγείτε, σας έκανα mute όσο δεν είστε στο game. Ο Βίντι που είναι ο Βίντι δεν μπαίνει σε guest voice, είναι φλόρος μεγάλος. Δεν το έχετε καταλάβει τόσο καιρό. Μπήκε ο Βίντι, ποιος μικροφωνίζει να πεθάνει. Άλεξ, μικροφωνίζει καθυστερημένα. Ποιος είσαι ρε καθυστερημένα, ρε ποιος είναι ο Βλάκας. Ποιος είναι ο Βλάκας. Μιλάει κάποιος σε guest voice ή όχι. Τον έχω βγάλει τον καθυστερημένο. Ποιος είσαι ρε πουτάνας γε. Ο Τίλιπρος είναι ρε βρωμιάρι. Ωραία μίλα ρε κακάσχετε, δεν σε έχω mute, βούλος. Σε γαμίσω βούλωσε. Άρε βλάκες. Βλέπω τόσα άτομα άμα χάσετε. Έχετε μπει μαύρη λίστα. Μαύρη λίστα, σκηνικά όλο το άρμο. Όλα τα 12 χρόνια. Το 10χρονα όλοι μαζί μη φοβάσαι. Σαν το Γκότερ και το Σογκόχαν. Όχι τον Γκότερ και τον Τρανξ. Θα ανέβει ο ένας πάνω στον άλλον. Για σβάρα. Όχι ρε μαλάκα το. Τι όχι βρε μαλάκα, ούτε καν κοντά δεν είσαι να σκοτώσεις. Να πεθάνεις μπάσταρε, γιατί δεν πέθανε. Είχε φλάζα μαλάκα και σε έριξε, είσαι καθυστερημένος. Ο άλλος με τη φωνή τη χειρότερη μιλάει. Μαλάκα πως έχωσε και δεν είχε φλάζ. Με teleport! Γαμώ τη μόνος! Έλα στο top την έχουμε ή όχι. Είναι ρε βλάκα. Κάντε, άλλα. Σε μπέτα να σπάω το φάρ. Ρε βλάκα την έχουμε άμα την πει σωστά. Χως. Είναι αυτό ρε βλάκα. Έλα κάθομαι να με κάνω. Έλα ρε φίλε. Είμαι για τον boot. Κάτι έτοιμο σαν εσένα πάει τσάρι. Βίντι, άκουσε με ρε φίλε, άκουσε με. Σε πήρε first blood ο χειρότερος. Τι να μου πεις τώρα, χτυκιάρι, βρωμιάρι. Δεν ξέρεις το. Εσύ δεν ξέρεις ποιον έχεις πατέρα ρε βλάκα. Γάμο το σώσεις άσχετα. Έλα βρε αρχηγός εδώ ρε βλάκα. Τι είμαι για τον boot σαν εσένα. Την είδα, την έχω όμως. Ναι την έχουμε. Κοίτα εδώ πως κάνεις το κόμπο. Κοίτα πως κάνεις το κόμπο και μιλάς. Μόνος κόμπο στο λαιμό να κάνεις και να πηδήξεις να πεθάνεις ρε φίλε. Κόμπο έτσι. Έλα, κάνε λίγο. Βγες από τη ζωή και εσύ, έλα. Το παίξα πολύ fail. Κάνε back ρε καθυστερημένε νουμπά. Στην κόλωσα τη μόνο του καυτή. Ίδιος η μάνα σου αυτούς. Δεν ακούγεσαι από εκεί μέσα από το μουνί της μάνας σου. Δεν ακούγεσαι καλά. Βγες λίγα απ' έξω. Έλα μπες. Κάνε τι πει, μπες. Τι πεις στο μουνί της μάνας σου κάνε. Ποιος σου μιλήσει. Μαλάκα είσαι πολύ νουμπάς. Είσαι πολύ νουμπάς αλήθεια. Αλήθεια είσαι πολύ νουμπάς. Και πες με το χειρότερο mid laner στον κόσμο σε περνάει εκατομμύριο. Τι να πάρε ρε βλάκα θα με πεθάνουνε. Καλά η αλήθεια είναι το πένα. Δεν το είδα ότι ήταν low. 1-11-11 μαλάκα. 1-11 θα κάνω μαζί σου ρε βλάκα. 11 assist λίγα είναι. Βουλός τώρα. Πού είναι το Aegis. Aegis. Έλα όλοι κοντά στο δράκο. Όλοι κοντά στο δράκο. Μη χάσουμε τον επόμενο δράκο. Πρέπει να είμαστε κοντά στο δράκο. Να μην χάσουμε τον δράκο. Δράκο πρέπει να πάμε. Δίπλα από το δράκο όλη την ώρα. Καλύτερα να πάμε μπάρο παρά δράκο. Βγαίνει δράκος, πάμε στο δράκο. Δράκο. Πέθανα. Χως! Δεν έχει άντιχα, τι κάνει. Σκάσε ρε βλάκα σε μπέταρα. Γιατί μου την έχεις δώσει. Μπάρον! Πήραμε μπάρον. Ό,τι θέλαμε. Δεν το λύγει ρε βλάκα, δεν το λύγει. Θέλει το Q! Δεν το λύγει ρε βλάκα, δεν το λύγει. Φαρμάρω με full beat και τους γαμάω βούλος του. Μάκαινας! Χάσαμε. Γαμώ τις μάνες σας. Γιατί το κάναμε αυτό, κοιμάμαι. Γιατί ο Μπλίτ δεν βάζει mod! Έλα είναι για τον boot στο παλικάρι. Να φύγετε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Επιστροφή στην δραχμή.